δεν έχουμε τη δυνατότητα, αλλά ούτε καν και τη διάθεση να έχουμε δική μας εξωτερική πολιτική, έτσι εγώ το καταλαβαίνω αυτό το άρθρο, διότι κλπ. Διαφωνώ. Αυτή είναι μια θέση που ουσιαστικά μας αποστερεί οδήποτε δικαίωμα να αποφασίσουμε το μέλλον μας. Εκεί βρίσκεται η δική μου ιδεολογική διαφορά μεταξύ αυτών των θέσεων, την οποία θα σας τη δείξω με ένα κλιπ από μια περίφημη συζήτηση που έγινε στη Βουλή, μια στιχομυθία που έγινε στη Βουλή το 1977. Θα την ξέρετε οι περισσότεροι, μεταξύ του τότε Πρωθυπουργού του 1977 Κωνσταντίνου Καραμαλή και του τότε αρχηγού της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως του Ανδρέα Παπανδρέου. Θα την έχετε δει, αλλά θα ήθελα να σας παρακαλέσω να την δείτε προσεκτικά, δεν κρατάει ούτε ένα λεπτό. Θέλω να την δείτε προσεκτικά ώστε να μου επιτρέψετε να σας κάνω μετά τα σχόλιά μου με την εικόνα που θα δείτε. Μήπως μπορούμε να δούμε το δεύτερο κλιπ, είναι βίντεο. Συμφωνούμε με την κυβέρνηση μόνο σε ένα σημείο. Ότι η απόφαση, η επιλογή της ένταξης της Ελλάδας στην κοινή αγορά είναι η πιο κρίσιμη απόφαση που έχει πάρθει για το έθνος, η οποία πάρθηκε στον βωμό του ανήκομεν εις την Δύση. Δεν το παραλαμβάνω αυτό, με συγχωρείτε, δεν το παραλαμβάνω, το αρχίζετε με αυτό. Περάσα δείξω την υπόβολα. Φαίνεται από παράδοση, φαίνεται από συμφέροντα, ανοίξω την υπόβολα. Όταν λοιπόν απαλαμβάνεστε πως το ανήκουμε στη Δύση, και δεν το ανήκουμε στη Δύση, όπως άλλοι λαοί ανήκουν στους Αφρασμέρτους, ανήκουν στους Αθολικούς, ανήκουν στους Αφρικανούς, ούτε ένα αυτό ανήκουμε στη Δύση. Προτιμούμε να ανήκουμε στους Έλληνες. Θέλω να προσέξετε κάτι, διότι κανείς πρέπει να είναι αντικειμενικός, όσο είναι δυνατόν ανθρώπινο αυτό. Στο πρώτο σημείο, το θέμα της ενώσεως της Ελλάδας με την κοινή αγορά, νομίζω ότι ο Καραμαλής απεδείχθηκε σωστός. Και όπως είπα προηγουμένως, το κατάφερε σε πολύ δύσκολες στιγμές. Ήταν μια στιγμή μεγάλης επιτυχίας για τη χώρα μας. Αν θέλετε να χρησιμοποιήσετε την φρασιολογία του ποδοσφαίρου, το πρώτο γκολ το έβαλε ο Καραμαλής. 1-0. Άμα προσέξατε όμως την ομιλία, φτάνουμε στην κορώνα που έχει σημασία και για τα σήμερα. Φτάνουμε στο σημείο που εγώ συμφωνώ με τον Ανδρέα Παπανδρέου. Φτάνουμε στο σημείο που δεν αναφέρεται στη συγκεκριμένη εκείνη περίπτωση και στο συγκεκριμένο εκείνο θέμα, αλλά αναφέρεται, για να το πούμε λιανά, στο ποιος αποφασίζει την ελληνική εξωτερική πολιτική. Οι κύριοι και κυρίες του κτηρίου εδώ δίπλα ή το πρετόριον της οδού Κηφισίας. Εγώ δεν έχω καμία αμφιβολία. Συμφωνώ απόλυτα στο σημείο αυτό με τον Ανδρέα Παπανδρέου ως γενική θέση. Και ως εκ τούτου θεωρώ ότι τα γκολ ισοφαρίζονται. 1-1. Και μένουμε με το τελευταίο θέμα. Αν σας ενδιαφέρει το ύφος και η ρητορική. Είναι πραγματικά τρομερά ενδιαφέρον να προσέξετε πώς ο ένας αρχηγός παρουσιάζει τα επιχειρήματά του και πώς ο άλλος κάθεται ακίνητος. Ακούει, περιμένει να τελειώσει και μετά απαντάει μονολεκτικά και κοφτά. Από πλευράς ρητορικής, κατά τη γνώμη μου, είναι από τις πιο ωραίες στιχομυθίες που εγώ ξέρω στη Βουλή. Τολμώ να πω